Τα άνω της κάτω συνεορτάζει και τα κάτω της άνω συνομιλεί. Κατά τη Βυζαντινή περίοδο, η οδός προς την αιωνιότητα ήταν η επιστήμη που συγκινούσε αυτοκράτορες, άρχοντες, τους λογίους της εποχής, καθώς και τον απλό λαό. Η κατεξοχήν φιλοσοφία που επικρατούσε ήταν η θεολογία, που προερχόταν από την εμπειρική σχέση αγάπης μεταξύ Θεού και ανθρώπων. Θεία Λατρεία, ένας πολύ γνωστός αλλά και πολύ άγνωστος θαυμαστός μυστικός κόσμος. Στις μυστικές γωνιές του νοητού αυτού παραδείσου που φύδεψαν τα χέρια των πατέρων μας, βρίσκει κανείς φυτεμένο ό,τι πιο ωραίο, ό,τι πιο ευγενικό, ό,τι πιο θείο γεννήσει η ψυχή του ανθρώπου. Συναντά κανείς εδώ την ουράνια αρμονία που έπαιζαν για τη δόξα του Θεού χορδές ευγενών ανθρωπίνων καρδιών, μυστικές λύρες του πνεύματος. Θεία Λατρεία βρίσκονται αποφυσαυρισμένα γεννήματα του ανθρωπίνου λόγου στο μυστικό του διάλογο με τον λυτρωτή του. Καρπός χιλαίων που προσεφέρθη σαν οσμή ευωδία στο θρόνο του Θεού. Πιστεύει η Εκκλησία πως αυτός ο πλούτος της λατρείας της έχει μέσα του τη δρόσο του Αγίου Πνεύματος. Έτσι δημιουργείται ένας κύκλος. Λατρεύοντας ο άνθρωπος το Θεό με τις παραδεδομένες λειτουργικές μορφές, μαθαίνει από αυτές τον τρόπο της αληθινής λατρείας και γεννάται στην ψυχή του ο πόθος για αυτήν, για να λατρεύσει πάλι εν πνεύματι δια της λατρείας αυτής.
Στο βάθος της, η λατρεία του Θεού δεν είναι έργο ανθρώπου. Είναι μυστήριο μη σταθμιζόμενο και μη κρινόμενο με ανθρώπινα μέτρα. Η Θεία Λατρεία είναι μια εσωτάτη λειτουργία του μυστικού σώματος του Χριστού, της Εκκλησίας. Είναι εκχύληση της ψυχής προς τον Πατέρα, που πραγματοποιείται δια του Ιού της αγάπης του εν πνεύματι Αγίου. Κανείς δεν μπορεί να ονομάσει Πατέρα του το Θεό, αν δεν του το διδάξει το Πνεύμα το Άγιο. Αυτό το Πνεύμα συλλειτουργεί και συνδοξολογεί με την Εκκλησία πάσα στας ημέρας. Από τις αυτοκρατορικές δυναστείες των παλαιολόγων και κατακουζινών, την παρουσία υψηλών προσωπικότητων, λογίων βατοπεδινών Αγίων της Εκκλησίας, του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, του Αγίου Φιλοθέου Κουκίνου, του μετέπειτα Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως, του Αγίου Σάββα, του Διαχριστών Σαλού και άλλων, προβάλλει ο χρυσούς αιώνας της θεολογίας, της τέχνης και των γραμμάτων. Η σύμπτωση των οραματισμών μεταξύ της Μεγάλης Εκκλησίας και της Μονής Βατοπεδίου υλοποιήθηκε όταν με συνοδική απόφαση ίδρυσαν στο Άγιον Όρος σχολείων ήων δυστυχούση της γρεκής ουδέπο εφάνη κατά τον Σέργιο Μακραίο. Αθωνιάς Ακαδημία. Το οικοδομικό συγκρότημα της σχολής είχε σχεδιαστεί κατά το πρότυπο της οργάνωσης των Ορθοδόξων μοναστηριών, δηλαδή με τις πτέρυγές του να σχηματίσουν ένα κλειστό περίβολο, διατεταγμένες γύρω από μια αυλή στη μέση της οποίας βρίσκεται ο Κυρίως Ναός. Η σχολή είχε δύο βαθμίδες εκπαιδεύσεως, την κατωτέρα των γραμματικών μαθημάτων και την ανωτέρα των φιλοσοφικών. Στα δύο πρώτα έτη οι μαθητές ασχολούνται με τη γραμματική και την τεχνολογία. Στα δύο επόμενα με τη θεματογραφία και την σύνταξη, ενώ στην ανώτερη βαθμίδα, που ήταν πενταετής, διδασκόταν θεολογία, φιλοσοφία, μαθηματικά, λατινικά, κοσμογραφία, φυσική.